Δεν υπήρχε κάποια συγκεκριμένη έμπνευση. Υπήρχε όμως ένα όνειρο να φύγω από την Αθήνα, να αποκεντρωθώ τη δεκαετία του 80. Ξεκίνησα από την επιβίωση, όχι από κάποια ανάγκη έκφραση και αυτά. Να βρω έναν τρόπο και βέβαια να στηρίξω τον εαυτό μου και την οικογένειά μου με μια δουλειά δημιουργική, γιατί μου άρεσε πάντα να φτιάχνω πράγματα με το χέρι μου. Και πήγα σε ένα εργαστήριο ενός οικογενειακού φίλου και είδα από κοντά τους μαστόρους που κάνανε τροχό, την κεραμική και έτσι ξεκίνησα εκεί πέρα, το 1984. Εμπνέομαι από τα αντικείμενα, από τις πέτρες, από τα υλικά, από τα ζώα, από τα φυτά, ενίοτε και από τους ανθρώπους πάνω στη δουλειά, ανάλογα με την περίοδο, γιατί είναι αρκετά χρόνια πίσω, οπότε δεν έχω τα ίδια θέματα. Παίζω μουσική από μικρός και βρήκα έναν, νομίζω, καλό τρόπο για μένα τουλάχιστον να συνδυάσω έτσι δύο πολύ μεγάλες μου αγάπες, την κεραμική και τη μουσική. Με ενδιέφερε πολύ η φυσική του ήχου μέσα από το μπυλό, τον ψημένο πυλό, και προσπάθησα να συνδυάσω έτσι τη λιπτική κεραμική στη συγκεκριμένη, στην τελευταία μου δουλειά, η οποία να έχει και μια λειτουργικότητα. Και η μουσική ήρθε και έδεσε με τα σχήματα, με τα πουλιά. Έχω κάνει μια προσπάθεια να αυτονομηθώ εντελώς από τη βιομηχανία. Και τι εννοώ, σε όλα τα στάδια κατασκευής ενός αντικειμένου, σε όλα τα στάδια της δημιουργίας αυτής, της δημιουργικής διαδικασίας, θέλω να παρεμβαίνω εγώ, που σημαίνει ότι ακόμα και το χώμα, σαν πρώτη ύλη, προτιμώ να το φτιάχνω εγώ. Βρίσκω λοιπόν το χώμα, το φέρνω στα μέτρα μου, δηλαδή να είναι κατάλληλο στις θερμοκρασίες που θέλω να ψήσω, να έχει μια πλαστικότητα. Το δουλεύω στο χέρι ή στον τροχό, ανάλογα με το αντικείμενο που θέλω να κάνω. Στεγνώνει και μετά η τεχνική συγκεκριμένη, μιλώντας για την τελευταία δουλειά πάντα, είναι η τεχνική του μονόπυρου, που σημαίνει ότι έχουμε βυθίσει ένα μπυλό και κάνουμε ένα επίχρησμα πάνω από το κομμάτι, από το ίδιο το σώμα, δηλαδή τον ίδιο τον μπυλό. Το ψήνουμε στο καμίνι μία φορά και τα αποτέλεσματα θα τα δείτε στο τέλος της δουλειάς. Έχω ασχοληθεί με το ρακού, είναι παραδοσιακή τεχνική της Ανατολής, Κίνα, Ιαπωνία. Είναι μια ιδιαίτερη τεχνική, γιατί παρεμβαίνεις μέχρι τελευταία στιγμή. Δηλαδή βγάζεις πυρωμένα τα κομμάτια μέσα από το ίδιο το καμίνι και έχεις δυνατότητα να επέμβεις μέχρι την τελευταία στιγμή στο κομμάτι. Έχει ενδιαφέρον με τα ανάλογα αποτελέσματα. Υπάρχουν έργα που μπορεί να ολοκληρωθούν σε όλη τη διαδικασία μέσα σε 2-3 μέρες και να ψηθούν κιόλας. Δηλαδή και υπάρχουν έργα που μπορεί να μας φέρουν και 2 μήνες.